Γιατρέ μου, καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, καλημέρα σε όλους. Λένε ότι ο γιατρός είναι η πρώτη τελευταία ελπίδα πριν το Θεό. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Δεν είναι έτσι, δεν είναι έτσι. Θέλουμε να βοηθάμε τους ανθρώπους και να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για την υγεία του κόσμου. Έχουμε φτάσει στο σημείο, ή μάλλον έχετε φτάσει στο σημείο πια, να γίνεται εγχείρηση προστάτη χωρίς νηστέρι, γιατί ρωτάει πάρα πολλοί κόσμος, γιατρέ μου. Κοιτάξτε να δείτε, να μην λέμε πάρα πολύ μεγάλα λόγια. Μπορούμε να καταστρέψουμε την περιοχή της κακοήθειας του προστάτη. Ναι. Και είμαι συγκεκριμένος μόνο στην κακοήθεια. Ναι. Γιατί συνήθως οι άντρες άνω των 60-65 ετών έχουν όλοι μια καλοήθεια υπερπλασία του προστάτου. Έτσι λοιπόν δεν μιλάμε για αυτές τις περιπτώσεις. Μιλάμε για τις περιπτώσεις που υπάρχει κακοήθεια στον προστάτη. Και εμείς βλέπουμε μια πολύ υψηλή τεχνολογία, με ρομποτική τεχνολογία μπορούμε να κατευθύνουμε ακτίνες υψηλής ενέργειας, ακτίνες Χ, και να ακτινοβολήσουμε, να καταστρέψουμε τα κύτταρα μέσα στον προστάτη. Άρα χωρίς νηστέρι γίνεται η όλη διαδικασία. Το σημαίνει ότι ο ασθενής γίνεται καλά και πλέον δεν χρειάζεται χειρουργική επέμβαση για να... Γιατρέ μου, έρχεται σήμερα το πρωί ένας ο οποίος έχει αυτή την πάθηση. Μάλιστα. Και ξεκινάει η διαδικασία. Μετά από πόσο χρονικό διάστημα φεύγει από εσάς και κινείται σε καλύτερο ιατρικό πεδίο? Κοιτάξτε, τα πρωτόκολλα και η θεραπεία που ακολουθούμε είναι διεθνή πρωτόκολλα, κυρίως αμερικάνικα. Η όλη διαδικασία όμως είναι λιγότερη από μια εβδομάδα. Λιγότερο από μια εβδομάδα. Χρόνος ρεκόρ, έτσι. Ουσιαστικά 5 θεραπείες, Δευτέρα με Παρασκευή, και χρειάζονται και 2-3 μέρες νωρίτερα για να κάνουμε τους υπολογισμούς, σχεδιασμούς και να προγραμματίσουμε το ρομπότ να κάνει τη δουλειά που πρέπει να κάνει. Λέγαμε λοιπόν ότι αυτή η εγχείρηση προστάτη, αν μπορεί να θεωρηθεί εγχείρηση εντός εκτός εισαγωγικών. Να μην λέμε εγχείρηση, γιατί είναι ακτινοχειρουργική. Ακριβώς. Δηλαδή χρησιμοποιούμε ακτίνες με πολύ τοπική εστίαση και πάρα πολύ μεγάλη επικέντρωση, η οποία βέβαια επειδή έχει χειρουργική ακρίβεια και λεπτομέρεια που να μοιάζει με το χειρουργείο, διεθνώς λέγεται radiosurgery, δηλαδή ακτινοχειρουργική. Γιατρέ, ρωτάει ο κόσμος, πονάει αυτή η επέμβαση? Όχι. Δεν έχει καθόλου αίμα, δεν έχει νάρκωση, δεν έχει καμία εμπλοκή, οποιαδήποτε επεμβατική επέμβαση όπως κλασικά ξέρουμε, είτε λέγεται χειρουργείο, είτε λέγεται... Αυτή η μορφή παρέμβασης μέσω του ρομπότ, ποιες άλλες ασθένειες... Και αυτό είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό διότι το ρομπότ δεν κάνει μόνο προστάτη. Προστάτη είναι ένα από τα όργανα τα οποία αντιμετωπίζουμε. Έχουμε αντιμετωπίσει και αντιμετωπίζουμε προβλήματα και στον πνεύμονα, συνήθως κακοήθειες, στο σηκώτη, στο πάγκρεας, στο επινεφρίδια, νεφρά, αλλά επίσης έχουμε ξεκινήσει από πολλά χρόνια και γίνονται θεραπείες στον εγκέφαλο, είτε σε κακοήθειες είτε σε καλοήθειες και κακοήθειες. Δηλαδή όταν λέω καλοήθειες υπάρχουν μηνυγκιώματα, ακουστικά νευρινώματα, καλοήθειες παθήσεις, οι οποίες μπορεί να μην μπορούν ή να μην πρέπει να χειρουργηθούν. Γιατρέ μου, τα ταμεία καλύπτουν αυτή την επέμβαση? Κοιτάξτε, αυτό είναι κάτι το σημαντικό, διότι το Υπουργείο Υγείας αξιολόγησε, καθόρισε τιμολόγιο για την πράξη αυτή. Έχει βγει ΦΕΚ και έχει συσταθεί και μια επιτροπή στο ΚΕΣΥ, όπου πλέον οι ασθενείς με μια διαδικασία παίρνουν την έγκριση. Και από τη στιγμή η επιτροπή αυτή εγκρίνει την θεραπεία, δεν επιβαρύνεται ο ασθενής ούτε €1. Τέλεια. Είπατε το καλύτερο τώρα, γιατί η ελπίδα συμβαδίζει και με τα οικονομικά στοιχεία και σε μια δύσκολη εποχή, γιατρέ μου. Σας αποκαλώ γιατρέ μου, γιατί νομίζω ότι είναι ο υπέρτατος τίτλος. Ό,τι και καθηγητής να είστε και οτιδήποτε άλλο, αυτό έχει σημασία. Εδώ είναι ο γιατρός. Αχρίαστος σε εσάς. Το προτείνεται σε όλες τις μορφές καρκίνου του προστάτη αυτό? Δηλαδή, μην δημιουργήσουμε εφορία στον κόσμο. Εν πάση περιπτώσει, δεν τα ξέρουμε εμείς τα ιατρικά τα δικά σας. Μην δημιουργήσουμε κλίμα εφορίας. Πάλι Παναγία μου. Να είμαι σαφής. Ό,τι άλλο υπάρχει, ό,τι καλό υπάρχει για τον άνθρωπο, να υπάρχει. Να είμαι σαφής, να εξηγήσω και να απαντήσω. Συνήθως πρέπει να έχουμε ένα χαμηλό στάδιο που είναι τοπική η νόσος. Εκεί μπορεί να λειτουργήσουμε σαν μονοθεραπεία. Δηλαδή να κάνει μόνο αυτό και τίποτα άλλο ασθενής. Όταν είναι όμως πιο προχωρημένο το στάδιο και έχει επεκταθεί η νόσος είτε στην κάψα είτε έξω από την κάψα, τότε πρέπει να γίνει ένα συνδυασμός θεραπείων. Δηλαδή να γίνει μια ορμονοθεραπεία, να γίνει κλασική εξωτερική ακτινοβολία και ίσως παρέμβουμε κι εμείς για τοπική δράση. Το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι ο καθένας με το βιβλιάριό του μπορεί μετά από έγκριση
να μπορεί να έχει πρόσβαση και το άλλο, Σαφώς. το πιο σημαντικό είναι ότι υπάρχει όλη η θέληση από εσάς σε μια μορφή παθήσεων να μπορείτε να παρέμβετε. Κύριε Σαλβαρά, θέλω, αν και εσείς το μπορείτε, μια φορά το μήνα να έχουμε αυτή την επικοινωνία για να μαθαίνει και ο κόσμος τα καινούργια στοιχεία. Εμείς ευχαρίστως, και υπάρχει μια μεγάλη γκάμα περιστατικών, δεν ξέρετε τώρα ή αν άλλη στιγμή θέλετε να δείτε αποτελέσματα. Δηλαδή, Βεβαίως. Δημιουργούμε τώρα εδώ και 3,5 χρόνια και έχουμε εκατοντάδες, έχουν περάσει τα 1000 περιστατικά, τα οποία έχουμε εμπειρία σε όλο το σώμα. Μάλιστα, Το κεφάλι, μάλιστα. σπονδυλική στήλη, πνεύμονες, παγκρέατα, σηκώτια κλπ. Γιατρέ μου, να είστε καλά. Στη διαθέση σας. Σας ευχαριστώ πολύ, γιατρέ. Και να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Και ο κόσμος επιμένει ότι η πρώτη τελευταία ελπίδα πριν το Θεό είναι ο γιατρός.